Γεια σας, λέγομαι Αθανασία Μητράκη, είμαι νηπιαγωγός και τα τελευταία 26 χρόνια διατηρώ παιδικό σταθμό στην Πάτρα, κέντρο προσχολικής αγωγής. Έχω το ρόλο της μητέρας, της διευθύντριας, αλλά βέβαια σαν διευθύντρια δεν έχω μόνο το να κάθομαι σε ένα γραφείο και να δίνω εντολές. Είμαι δασκάλα, είμαι μαγείρισα, είμαι τραγουδίστρια, όπως λένε τα παιδάκια στο σχολείο. Τα κάνω όλα. Σε ένα παιδικό σταθμό έχει πολύ μεγάλη φροντίδα για τα παιδιά και τα κάνω πραγματικά, προσπαθώ να τα κάνω όλα. Στον παιδικό σταθμό που διατηρώ δουλεύουν άλλα 5 άτομα, 5 γυναίκες. Έχουμε 3 τμήματα, μεταβατικό, μικρό προενήπιο, μεγάλο προενήπιο. Και πολλούς εξωτερικούς συνεργάτες, παιδίατρους, ψυχολόγους, κεραμίστας, μουσικοκινητική αγωγή και πολλά άλλα. Ξεκίνησα σαν νηπιαγωγός και σαν δασκάλα σε άλλους παιδικούς σταθμούς πριν πολλά χρόνια, όταν τελείωσα τη σχολή μου. Μ' άρεσαν πολύ τα παιδιά και ήθελα να ξεκινήσω να κάνω κάτι δικό μου. Το κάτι δικό μου σήμαινε ότι όταν δούλεψα σε διάφορα σχολεία σαν δασκάλα και στην Πάτρα και στην Αθήνα, διορίστηκα στο δημόσιο, αλλά παραιτήθηκα γιατί ήθελα να κάνω κάτι διαφορετικό. Κάτι διαφορετικό με τα παιδιά, κάτι διαφορετικό σε ένα δικό μου χώρο που θα τον ορίζω εγώ και θα δώσω αρχές και αξίες σε αυτές που πραγματικά πίστευα εγώ. Έτσι λοιπόν ξεκίνησα το μικρό καράβι, με αυτό το όνομα είναι το σχολείο, γιατί πιστεύω ότι κάθε άνθρωπος την ώρα που γεννιέται κάνει ένα ταξίδι. Για τα παιδιά μου ήταν το μικρό καράβι που ξεκινάνε το ταξίδι της ζωής τους και ήθελα να είμαι εγώ πάνω σε αυτό το καράβι και να τα βοηθήσω να προχωρήσουν σε αυτόν τον αγώνα της ζωής, σε αυτό το ταξίδι. Όταν ξεκίνησα στον ιδιωτικό τομέα να εργάζομαι, δεν υπήρχαν οικονομικές ευκολίες από την πλευρά της οικογένειάς μου ώστε να με στηρίξουν αυτή την προσπάθεια. Και έτσι ξεκίνησα με πάρα πολλές δυσκολίες οικονομικές, με δάνεια από τράπεζες κτλ. Και από χορηγίες φίλων. Όμως ήταν πάρα πολύ δύσκολο το εγχείρημα. Αναγκάστηκα να κάνω πάρα πολλά πράγματα, πάρα πολλά δουλειές παράλληλα. Οδηγούσα ίδια το σχολικό λεωφορείο, πήρα δίπλωμα δηλαδή 4ης κατηγορίας. Έκανα πολλά βραδινά, ετοίμαζα προγράμματα μόνη μου, ανέβαινα στην Αθήνα. Παράλληλα να ενημερώνουμε για τα καινούργια παιδαγωγικά προγράμματα. Και ο αγώνας ήταν τεράστιος, αλλά και η χαρά ήταν τεράστια. Πέρασαν τα χρόνια και κάποια στιγμή μεγάλωσα και στις εξετάσεις τις ιατρικές, στη μαστογραφία της χρονιάς, βρέθηκε το εγκίδιο που μου χτύπησε το κουδουνάκι και μου είπε «Stop, έχεις καρκίνο». Έχεις καρκίνο μαστού σε αρκετά προχωρημένο στάδιο, 3ο προς 4ο στάδιο. Το εγκίδιο ήταν αρκετά μεγάλο και έπρεπε οπωσδήποτε να γίνει το χειρουργείο. Ξαφνιάστηκα πάρα πολύ, τρόμαξα γιατί ήδη είχα κάνει 2 παιδιά. Είχα παντρευτεί, είχα κάνει τα παιδιά μου, αγαπούσα την οικογένειά μου, μπορούσα να είμαι πολύ ευτυχισμένη, όπως και είμαι ευτυχώς. Και έτσι σταμάτησαν όλα. Μπήκα στο άλμα ζωής, έγινα μέλος, ενημερώθηκα, αυτό έγινε μετά το χειρουργείο, ενημερώθηκα, με βοήθησαν αρκετοί γονείς από το σχολείο, που ευτυχώς ήταν γιατροί, ήταν αναισθησιολόγοι, ήταν διάφοροι γιατροί, οπότε κινητοποιηθήκαμε γρήγορα και έγινε άμεσα το χειρουργείο. Πήγε καλά, αλλά μετά από μερικούς μήνες έγινε δεύτερη μετάσταση. Οπότε μπήκα στο δεύτερο χειρουργείο, πάλι δυνατά, πάλι με πολύ κουράγιο, τρομαγμένη βέβαια. Δεν το περίμενα γιατί είχαμε πολύ καλά θετικά αποτελέσματα το πρώτο, οπότε όταν ήρθε η μετάσταση τρομάξαμε γιατί ήταν ο τύπος του συγκεκριμένου του καρκίνου που μας τρόμαξε. Και πιστεύανε όλοι ότι θα δώσει πολύ άμεσα κι άλλη μετάσταση. Όμως είχα πολύ καλή ψυχολογία, είχα πολύ μεγάλη αγάπη από την οικογένειά μου και είχα και μεγάλη πίστη ίδια προσωπικά ότι θα τα καταφέρω. Το άλμα ζωής με βοήθησε συνταρακτικά, είχε πολύ καλούς συνεργάτες
είχε την ψυχολόγο και την κοινωνική λειτουργό, αλλά ο ψυχολόγος του ογκολογικού τμήματος της Πάτρας για μένα ήταν διαμάντη, γιατί με στήριξε και μου είπε κάποιες μαγικές λέξεις που με βοήθησαν ώστε να... ότι τώρα πια δεν είσαι καρκινοπαθής, αυτό το περάσαμε, το ξεπεράσαμε. Και δεν το πίστευα εκείνο και μου είπε, Αθανασία, δεν είσαι, το καθαρίσαμε το κομμάτι αυτό, τώρα προχωράς μια νέα ζωή. Παρόλο που έκανα 8 σχήματα χημειοθεραπείας και 40 ακτινοβολίες και ο οργανισμός είχε καταπονηθεί, πήγαινα πολύ χαρούμενη για τις χημειοθεραπείες, γεμάτη κολλιέ και μπιχλιμπίδια. Και την άλλη μέρα γίναγα και στο μικρό καράβι γεμάτη χαρά με την περούκα να τραγουδάω στα παιδιά μου. Την περούκα τη φόρεσα μαζί με τον άντρα μου και τα παιδιά μου, τη φοράγαμε και οι 4 στο σπίτι και γελάγαμε. Διακομωδήσαμε την κατάσταση, την κοροϊδέψαμε λίγο και με πολύ αγάπη από οικογένεια και από φίλους, με συνταρακτική αγάπη, πέρασαν τα χρόνια, έχουν περάσει, είμαι στα 6 χρόνια τώρα, είμαι καλά. Ο καρκίνος μου έδωσε μια ευκαιρία βάσει της, πέρασα την Επιτροπή Υγείας, μου έδωσαν πάνω από 80% αναπηρία, με αποτέλεσμα να μπορέσω να μπω στο πανεπιστήμιο και να γίνω και φοιτήτρια θεατρικών σπουδών. Είμαι μια πολύ καλή φοιτήτρια και θα πω κάτι για να τα ακούσουν και άλλες γυναίκες, ότι όταν μπήκα και έκανα το πρώτο μου μάθημα ήταν μια μαγική μέρα, κοίταξα τον ουρανό από το παράθυρο και είπα ευχαριστώ καρκίνο για αυτό που μου έδωσες. Η συμβουλή είναι να έχουμε πίστη στον εαυτό μας, στη ζωή, στη χαρά και να απαιτούμε από τη ζωή μας το καλύτερο. Όταν το απαιτήσουμε αυτό από τη ζωή μας και διεκδικήσουμε, γιατί πρέπει να διεκδικούμε και τα δικαιώματά μας σαν γυναίκες, σαν άνθρωποι. Πρέπει δηλαδή να βρούμε τους ανθρώπους κατάλληλους που υπάρχουν, πιστέψτε με, τι δικαιούμαστε. Αυτό το διεκδίκησα την πρώτη στιγμή. Όταν μπήκα λοιπόν, γι' αυτό ο σύλλογος με βοήθησε και είναι και άλλοι σύλλογοι που βοηθάνε ανθρώπους με αναπηρίες, που εκεί ξέρουν σίγουρα ποια είναι τα δικαιώματά μας και ποιες είναι οι παροχές που μπορούμε να έχουμε. Γιατί είμαστε πραγματικά σε άγνοια, δεν πιστεύουμε ότι μπορεί να μας τύχει, οπότε υπάρχουν κατάλληλοι άνθρωποι σε κατάλληλες θέσεις, αρκεί να τους βρούμε. Να βρούμε λοιπόν τις πληροφορίες και να διεκδικήσουμε αυτά που το κάθε κράτος μπορεί να μας παρέχει. Και από εκεί, με πολλή πίστη, και να διεκδικήσετε την παροχή του νοσοκομείου. Δηλαδή, το νοσοκομείο παρέχει ψυχολόγο, παρέχει κοινωνική λειτουργό. Να το κάνετε. Δηλαδή, μην περιμένετε, δεν έχω χρήματα να πάω στο ψυχολόγο. Δεν χρειάζεται. Υπάρχουν άνθρωποι εκεί και θελοντές που μπορούν να μας βοηθήσουν. Και στην οικογένεια, και για την οικογένεια, και για την ψυχολογική υποστήριξη της οικογένειάς μας, όχι μόνο της δικής μας. Δηλαδή, εμένα υποστήριξαν και τα παιδιά μου και τον άντρα μου. Οπότε αυτό ήταν συνολικό, γιατί ακόμα και την αδελφή μου, όταν είπα ότι ήθελε η αδελφή μου κάποιες συμβουλές να με στηρίξει, τις δώσαμε. Έτσι. Οπότε αυτό, πίστη και να αγαπάτε πάρα πολύ τον εαυτό σας. Να μιλάτε στον εαυτό σας, να χαϊδεύετε τον εαυτό σας, να του λέτε καλημέρα το πρωί, να τον φροντίζετε, να πηγαίνετε στο κομμωτήριο, να φτιάχνετε τα μαλλιά σας, να δίνεστε όμορφα και να αγαπάτε τον εαυτό σας. Αν αγαπάτε και πιστεύετε ότι αξίζει το καλύτερο θα έρθει κοντά σας. Η δουλειά μου στο μικρό καράβι ήταν και είναι πάρα πολύ δύσκολη, αλλά ένας βαθμός επιτυχίας που υπάρχει μέχρι σήμερα οφείλεται στην πάρα πολλή δουλειά, στην έντιμη δουλειά απέναντι στα παιδιά και στους γονούς, ότι ποτέ δεν κορόιδεψα κανέναν, κουράστηκα και κουράζομαι υπερβολικά για να τα βγάλω εις πέρας, αλλά πάντα με γνώμονα πολύ καλό παιδαγωγικό έργο. Ψάχνω συνέχεια καινούργια πράγματα, διαβάζω, συμβουλεύομαι, ανθρώπους του χώρου. Ο χώρος του Πανεπιστημίου μου βοήθησε πάρα πολύ, γιατί μπήκα σε καινούργια δρόμενα και σε καινούργια πράγματα, σε καινούργιες φρέσκες ιδέες, δεν έμεινα στα παλιά και εξακολουθώ και το κάνω ακόμα. Πιστεύω στη σωστή επικοινωνία γονιών και δικής μου επαφής.
Δηλαδή, όταν έρχονται στο σταθμό, πάντα πιστεύω στην επικοινωνία των ανθρώπων και στις διαπροσωπικές σχέσεις και να έχω πολύ καλές σχέσεις με το προσωπικό μου, να είμαι έτοιμη, να κάνω πολύ συχνές συναντήσεις. Είμαι πεισματάρα. Είμαι πολύ πεισματάρα, δεν το βάζω εύκολα κάτω. Όποια εμπόδια και να έρχονται, λέω κάθε φορά που έρχεται ένα εμπόδιο, λέω δεν πειράζει, κάπου θα με οδηγήσει αυτό το εμπόδιο. Για να έρθει πρέπει να το λύσω. Και κάνω πάντα κάτι που μου έχει πει μια καθηγήτριά μου. Καμιά στιγμή οι άνθρωποι βαλτώνουν και κάθεσαι και ένα κουβάρι τυλιγμένο στα πόδια σου. Πρέπει λοιπόν το κουβάρι αυτό να το χτυπήσει, να το σπρώξεις. Δεν ξέρω πού θα φτάσει. Μπορεί εγώ να θέλω να το φτάσω στην απέναντι πόρτα, αλλά το κουβάρι να πάει στο παράθυρο. Πρέπει να ακολουθήσω το παράθυρο, αρκεί να φύγει το κουβάρι από πάνω μου και να σηκωθώ να το φτάσω. Θα με οδηγήσει κάπου αλλού. Λοιπόν, εγώ συνέχεια κλωτσάω τα κουβάρια. Δεν μένω, δεν βαλτώνω. Δεν το βάζω κάτω. Γι' αυτό με λένε πολύ πεισματάρα και με κέφι. Και πιστεύω γι' αυτό έχω μέχρι τώρα κρατήσει το σχολείο 26 χρόνια και θα το κρατήσω, ελπίζω, άλλα τόσα. Και ένα όνειρό μου μελλοντικό είναι να κάνω ένα καινούργιο σχολείο που έχει γνώμονα, που έχει στόχο τη φύση. Καινούργιες ιδέες δηλαδή, να είναι το σχολείο της φύσης, που υπάρχουν πολλά στοιχεία στο δικό μου το σταθμό, γιατί λέγεται εναλλακτικός παιδικός σταθμός, εναλλακτική προσχολική αγωγή και μαθαίνουν τα παιδιά μας έναν άλλο τρόπο ζωής που θα είναι το μέλλον. Η αγάπη για τη φύση και εναλλακτικές μορφές ζωής.